Ερεθίζομαι, φτάνει, δεν μπορώ, φτάνει παιδιά, έχω και κουμπί να ανοίξω άμα θες. Εγώ εδώ δεν μπορώ άλλο, μετά με φτιάχνει εισαγγελέας. Ευχαριστώ πολύ για την απόλαυση. Έχω και άλλο κουμπί. Δεν μπορώ, έρχεσαι. Δημοκρατία είχαμε. Άλλου είδους δημοκρατία είχαμε. Ευημερούσε έντονη χώρα μας. Ο Καραμαλής. Ο Γιώργος δεν ήταν το 61. Δεύτερη εκδοτατία Καραμαλή. Κάτσε ο Καραμαλής μετά δεν ήρθε. Και ξανά. Και τώρα Καραμαλέκη, πόσο χρόνο είναι ο Πούστης να μου. Από το 61 μέχρι το 2008 πάλι Καραμαλέκη. 150 χρόνια. Έπρεπε αυτό να παίρνει το Καραμαλή του Παπαδρέου. Δύο ονόματα είναι. Κωνσταντίνος Κωνσταντίνος. Γι' αυτό εμείς στηρίζουμε τώρα για να... Κυριάκος στηρίζουμε. Τώρα το σωστά. Κυριάκος στηρίζουμε για ανανέωση. Εγώ αρχίζω να πιστεύω ότι η Ντόρα και ο Μητσοτάκης είναι το ίδιο πρόσωπο. Αυτό που είπες ήταν πολύ μεγάλη κουβέντα όμως, έτσι. Αυτό που είπες ήταν πολύ μεγάλη κουβέντα όμως. Τώρα βγάζει την μπουτσούρα του. Την περούκα. Εύχομαι να μην μου έρθει ποτέ για πελάτης εδώ ο Μητσοτάκης. Ω μαλάκα, να σου έρθει πελάτης ο Μητσοτάκης, έτσι. Το κλείνεις μαλάκα, έχω και φετζιά. Ωραίο μαγαζί εκεί. Καλά να πάει. Σου εύχομαι καλές δουλειές. Βλέπεις τα μπουκάλια. Σπάνε στον άρθρο. Εξοργισμός. Θα αυτοκτονήσουν όμως. Είχα ένα φίλο πρόσφατα, προχθές μου έλεγε, είχε ο πετερός του παλιά ρε παιδί μου, κάπου μπροστά εδώ πέρα που ήταν μοσκοτόπια, είχε μία λεμονιά, οικόπεδο, παραθαλάσσια αυτά σχετικά, και πέρασε ο Μητσοτάκης, λέει το 80 τόσο, και του είπε, ωραία λεμονιά, και του λέει ο άλλος, κάτσε να σου κόψω μερικά, και του κόβει και του δίνει. Δεν ξανά βγάλε λεμόνια μου, ναι. Πιστεύεις. Είναι υπερβολικός. Όχι το πιστεύω. Μαλάκα το πήγε στην Αίγυπτο άλλος που είχε να χιονίσει να πούμε 37 χρόνια και χιόνισε πλάκα. Δεν γινότερα. Είχαμε φτάσει 26 μέρες νερό η Αθήνα θα είναι. 26 μέρες νερό. Το τελευταίο Μαρτάβριο είναι πραγματικότητα στην Κυψέλη. Πήγε το βράδυ, ή Τρίτη ή Τετάρτη, και της ευχήθηκε καλή ανάσχεση κτλ. Ήταν η ημέρα που έκαναν την τελευταία θεραπεία. Και είπαν οι γιατροί, κάνουν την τελευταία θεραπεία, πετυχαίνει και θα σωθεί το πόδι, θα πήγαινε για κόψη λόγω του πόδι. Ή δεν αντιδράσει σε θεραπεία και το πρώτο κόμμα. Και πήγε και της έλεγε. Και τώρα δεν δώσε τίποτα. Είτε βάλα φάρμακα είτε δεν βάλα, δεν πράγμα. Θα τον βρει σκόσα το πόδι. Πάτα εκεί. Αυτός είναι το. Αυτό το φωνάξει στα εγγένεια, εσύ να ανοίξει μαγαζί στα εγγένεια, το φωνάξει. Να τον χαίρεστε, βρε. Να τον χαίρεστε. Είναι για άλλους λόγους. Δεν έχει τίποτα. Έχουμε την αλήθεια. Μπας και τέλειωσε το πρόγραμμα. Και στη μάνα μας. Και στη μάνα μου δεν δες φωτό τώρα. Αλλά και τη δίπλα ο Φώτης. Τυχαίο θα είναι. Για πες μου. Έχει ροφέτης κοντά. Ο Ρουφιάνος ο Σέλτικ γράφει μαλάκες, έτσι. Ο Ρουφιάνος ο Σέλτικ έχει βάλει το Big Brother. Είσαι παλιοχαρακτήρας. Ο Ρουφιάνος έχει βάλει και γράφει. Πάντως, αν το Γκλεμφάρκλα στο τριαντάρι είναι εδώ, τον Μπρόρα το βλέπει με κιάλια κάπου. Έτσι. Τώρα συγκρίνεις άλλα πράγματα τριαντάρι με τριαντάρι, έτσι. Τον Μπρόρα το βλέπει με κιάλια. Εγώ αυτό έχω να πω. Να βρεις είναι το θέμα. Έτσι, μη συγκρίνεις ανώμια πράγματα. Είναι ανώμια η σύγκριση που κάνεις. Ουίσκι δεν είναι και τα δύο. Το ένα είναι Τριαντάρια δεν είναι και τα δύο. Τριαντάρια δεν είναι και τα δύο. Απ' τη Σκωτία δεν είναι και τα δύο. Single malt δεν είναι και τα δύο. Το ένα είναι cask strength, το άλλο δεν είναι cask strength. Εάν μπορούν να φτιάξουν cask strength, το μας αλύσανε. Όταν θα βγεις και το Γκλεμφάρκλα στο τριαντάρι το cask strength, έτσι, το family cask, 30 χρόνια πίσω το συζητάμε. Να τα βάλεις δίπλα-δίπλα και το συζητάμε. Ναι.
Single cask είναι αυτό το πρόεδρο. Μην ασχολείσαι τώρα με ολοροσούς, παρακαλώ. Ναι. Είναι single cask. Λέει 3,000 bottles, κάτι τέτοιο. Single cask δεν είναι. Αλλά 3,000 bottles. Αποκλειτική. Άρα δεν είναι vintage. Άρα είναι Μπορεί να είναι vintage. από υποβρύχιο που ρήμασε. Άρα δεν είναι vintage. Το Glenfarclas που λες, το Family Cask είναι vintage. Πάλι δεν μπορείς να τα Ποια είναι η συγκρίνεις. έννοια του vintage, για πες μου τώρα. Vintage είναι και το Glen Rose. Τους είχε Vintage είναι και το 93 το Talibardi. Με την έννοια ότι είναι ένα μοναδικό βαρέλι της τάδε χρονιάς, ας πούμε. Ενώ το άλλο είναι σκέτο 30 ετών. Ναι ρε φίλε. Είναι Cask τουλάχιστον strength, 30 έτσι. ετών. Τουλάχιστον. Υπάρχει μέσα προς μίξ να το κάνει. Αυτό είναι σύγκλικας. Τι προσμίσεις. Άκουσες, πού είσαι Celtic, άκουσες Πινελή. Για ποιο μιλάμε, για το Τριαντάρι εδώ ή για το... Λέω, ο Μαλάκας είπε το Glenfarclas, λέω το τριαντάρι. Δεν χρειάζεται να μου πεις ποιος είναι ο Μαλάκας, μου λέει. Και είπε ότι καλό, αλλά δεν παίξα την έλανε. Βρες το διάλογο, ο Μαλάκας. Αφού δίπλα σου ήμουνα, δεν τα άκουσα. Και είπε λέω και τον πρόωρα και μου λέει, wow, η κάρτα. Βρε, δεν πάει να γαμίσει. Το φίλε, λέει και πήγε λεσίλεπο, φίλε. Ο Μαλάκας είπε τον Glenfarclas στο τριαντάρι, λέει και δεν τον ξετρέλα. Όχι εμένα, όχι εμένα. Μιλάμε εδώ. Έχει τσιμπουκό στο ποτήρι πολλαπλά. Το ξανακάνει, το γλύκει και είναι τώρα. Μιλάμε σε ρυθμό, κατάσταση. Το καθαρίζει. Τον έχω τραβήξει. Ναι. Όταν θα έρχομαι, στο παρόν, Κοίτα, τον πρόωρα Γιάννη δεν είναι everyday. ναι, δεν το συζητάμε, ναι. Συμφωνώ. Θα του Glenfarclas. Κάτσε ρε φίλο, εγώ μονάσες να πει everyday μόνο των 150 ευρώ να μου. Και το ένα κάνει 185 Όλα γίνονται και το άλλο everyday. κάνει 265. Συμφωνώ και διάφορο και το συνάδελφο. Αν ήταν καλό, 265 θα το πουλούσαν. Απλώς δεν το αγοράζει κανένας. Γι' αυτό. Ενώ τα λαφρό 4 σαραντάρια, 7.000, 8.000 ευρώ. Έναν ευρώ και δύο μάτια. Τι θες τώρα. 1.300 είναι στη δημοκρασία. 1300. Τώρα, πόσο είναι, 1.300. Δεν ξέρω αν έχουν ανοιχτεί. Σκοτία δεν υπάρχει. Σκοτία δεν υπάρχει. Το είχαμε κάνει για εξαγωγή. Έφυγε όλη η παραγωγή. Τι ξέρουν οι Σκοτσές για πολύ. Πρόσεξε τώρα. Υπάρχει το λαφρό 40 ετών και υπάρχει και το λαφρό του 61. Υπάρχει του 60. Το 60, ναι. Το Βγήκε vintage- για το. Το vintage είναι του 60 Ναι. που έχουν βγάλει 300 τόσα μπουκάλια μόνο και η Worldwide παραγωγή ήταν το 40. Και τα δύο έχουν Αφού εξαγωγή. ξεκινήσαμε λαφρό και Είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. τέτοια Είναι πράγματα. ακριβώς την ίδια χρονιά. Είναι ακριβώς η ίδια χρονιά και τα ίδια βαρέλια είναι. Το ένα ήταν δίθεν συλλεκτικό, το βγάλα για τα μέλη του. Εγώ συμφωνώ το τσιμπέλι. Να το καθιερώσουμε. Σε κάθε συνέχεια να ανοίγουμε ένα λαφρό 40. Ναι, μωρέ, Πολύ καλή ιδέα μου φαίνεται. Ναι. Έγινε ρε Σιγιάννη, σου χαλάσαμε χατήρι. Τσίρε, σιγά Κάτσε να το δοκιμάσουμε. Μπορεί να μας αρέσει. Έχει και ένα δίκιο βέβαια. Έχει και ένα δίκιο βέβαια. Άμα δεν σου αρέσει να δεσμευτούμε. Λαφρό 40, Και να ρίξουμε και ένα ούζο τσιλιλί. Να το ανοίγαμε κιόλας. Από στάγματα τσιλιλί. Παρακαλώ. Δεν πίνεται. Πάλι αυτή περνάει από εδώ, αφού είχε ξαναπεράσει. Και για να τσιλιλί. Γύρω-γύρω πάει. Τις μιλήσαμε, δεν τις μιλήσαμε. Πόσοι παίζουν ακόμα με τον πρόωρα. Παίζει κανένας. Εγώ, αλλά είμαι στα τελειώματα. Άμα ρουφιάνε γράφεις με την κάμερα δεν θα πίνεις.